Ήρθε η ώρα να σας δείξω το αγαπημένο μου δωμάτιο. Ένα δωμάτιο χωρίς μηχανές και κάδους, αλλά έργα τέχνης. Καλώς ορίσατε στο Μουσείο Τρασάρτ. Ξέρετε τι κάνουν πολλοί καλλιτέχνες, αλλά και απλοί άνθρωποι, ακόμη και παιδιά σαν εσάς. Παίρνουν αντικείμενα που δεν χρειάζονται πια και τα μεταμορφώνουν σε κάτι καινούριο, όμορφο και χρήσιμο. Τα μεταμορφώνουν σε τέχνη. Ναι, καλά ακούσατε. Μια τέχνη από σκουπίδια. Τρασάρτ στα αγγλικά. Αυτό λέγεται επαναχρησιμοποίηση και είναι και αυτός ένας άλλος τρόπος ανακύκλωσης. Τώρα ήρθε η σειρά σας. Φτιάξτε κι εσείς τα δικά σας έργα τέχνης από υλικά που θα πήγαιναν στα σκουπίδια. Δώστε τους χρώμα, μορφή και ξανά ζωή. Όταν τα έργα σας είναι έτοιμα, θα τα βάλουμε και αυτά στο Μουσείο Τρασάρτ για να μπορούν όλοι οι άνθρωποι να τα θαυμάσουν και να θυμούνται πως με λίγη φαντουσία τα σκουπίδια μπορούν να γίνουν θησαυροί.